εξωτερικά κάνουν ασχήσεις, αλλά μέσα δεν μπορούν να κάνουν ασχήσεις. Αυτό είναι το θέμα. Να προσέξετε, αυτή είναι η καλοκαιρινή στολή που βλέπετε σε χρώμα κόκκινο. Ορίστε. Τι 6,5 χιλιάρικα. Πάνε 2 κομμάτια. Η στολή. Είναι χειροποίητες, όπως έχω πει. Μέση υπάρχουν κι άλλους. Την έχει κατεβάσει από κάτω, είναι καλοκαιρινή φορέμα. Πάνω είναι το χειμωνιάτικο φορέ εκεί. Όχι, ο προφανώς είναι ο ίδιος. Μπορεί, τη στολή μπορεί να άλλαξει. Από πάνω το Κοίτα να αγαπητέ μου, από πάνω βλέπεις αυτό που είναι γκρι. Το φοράει από πάνω και από πάνω το φοράει. Τότε το κατεβάζει τώρα. Θα κάνει καλοκαιρινή στολή. Είναι πολύ απλό αυτό. Ναι, βεβαίως. Κοιτάξτε, εγώ έχω στο σπίτι μου βίντεο από 25 χώρες οι φρουρές. Πώς αλλάζουν και ποια στολή είναι. Το πιο μυστικό είναι ακριβώς η Ινδία με Πακιστάν. Να τρελαθείς πολλά. Να τρελαθείς πολλά. Σας το λέω να τρελαθείς. Πώς αλλάζουν τη φρουρά. Το οποίο είναι φανταστικό. Το πόντο του κόλλος εδώ πάνω. Εδώ πάνω. Ναι. Το πόδι ψηλά. Αυτός ο πρώτος δεν της πάει και δεν έχει το ίδιο. Είναι αυτός που παίρνει τους από πίσω. Αυτός τους παίρνει και τους φέρνει. Τώρα σας πιάσω και επιτρέπω εδώ πέρα φωτογραφίες αν θέλετε. Τραβήξτε δίπλα, αλλά μην αβαίνετε στη πρώτη σκάλα παρακαλώ πάρα πολύ. Δίπλα με τους... Ορίστε, περάστε. Φωτογραφίες. Δίπλα. Πέρασε. Πάμε τώρα. Ναι.